Βλέπουμε τον Γέροντα να ταΐζει τις κοτούλες και τα κουνέλια. Αυτό είναι το μοναστηράκι της Αγίας Σκέψης του Γέροντα. Το καθήκον είναι, Γιώργε, να ταΐσουμε τα δημιουργήματα του Θεού. Βλέπεις πόσο μονιασμένα είναι αυτά οι κότες με τα κουνέλια, ούτε μαλώνουν ούτε τίποτε. Πού να ήταν άνθρωποι εδώ θα γινότανε, μάχη, έλα να δεις. Τουλάχιστον να παίρνουμε τα παραδείγματα από τη φύση, από τα ζώα, δημιουργήματα του Θεού, ναι. Και ιδίως, βλέπετε, δεν έχουν αλλάξει φύση αυτά τα δημιουργήματα ποτέ. Τα αρσενικά, τα κουνέλια μείναν αρσενικά από τότε που τα δημιούργησε ο Θεός. Τα κοκόρια μείνανε κοκόρια, αρσενικά, από τότε που τα δημιούργησε ο Θεός. Και οι άνθρωποι ταλέποροι θέλουν να αλλάξουν τη φύση τους. Ο διάβολος, γι' αυτό και λέγεται και διάβολος, για να αλλάξει τη φύση του ανθρώπου. Τουλάχιστον να ξέρουν οι άνθρωποι ότι ο διάβολος είναι πίσω από αυτό. Και όχι δήθεν ο Θεός τους δημιούργησε έτσι και δήθεν. Ταλέποροι άνθρωπε. Και είναι ξεκάθαρος ο λόγος του Θεού ότι οι ανώμαλοι, οι ομοφυλόφιλοι δεν θα δούνε βασιλεία των ουρανών. Θα πάνε στην κόλαση. Διότι αν γεννηθήκανε δήθεν έτσι, ξέρω εγώ, υπάρχει το θεραπευτήριο που είναι η εκκλησία και μπορούν να θεραπευτούν. Όπως θεραπεύεται ένα παιδάκι, αν έχει τα νεφρά του, αν έχει οτιδήποτε την καρδιά του, το πάνε στο νοσοκομείο και θεραπεύεται. Δεν το σκοτώνουν, ναι. Και δεν το αφήνουν έτσι αθεράπευτο. Έτσι και εσύ ταλέπορε, όποιος και να είσαι, μπορείς να πας στο νοσοκομείο που λέγεται εκκλησία και να θεραπευτείς. Και όχι να συνεχίσεις αυτό και να το διαδίδεις και να έχεις και υπερηφάνεια εκεί και να βγαίνεις και στους δρόμους και να θες και οι άλλοι να γίνουν σαν και σένα. Ταλέπορε άνθρωπε. Και να παντρεύονται κιόλας. Ναι, να παντρεύονται κιόλας και να θέλουν και παιδιά οι ταλέποροι. Για φτύσιμο είναι. Για φτύσιμο είναι, ναι. Να θέλουν να πάνε κόντρα με το θέλημα του Θεού. Μα άμα πας κόντρα με το θέλημα του Θεού, ευλογημένο, δεν θα είσαι με το δαίμονα. Δύο καταστάσεις υπάρχουν. Ή από εδώ ή από εκεί. Ακριβώς. Εφόσον δεν θέλεις να είσαι με τον Χριστό, θα πας με τον διάβολο. Αλλά εκεί που σε περιμένει όμως, θα πας με τον ίδιο στην κόλαση. Δεν στο έχει κρύψει ο Θεός. Τουλάχιστον να είσαι συνειδητοποιημένος ότι είναι για την κόλαση. Και να μην θες μυστήρια να σε παντρεύει και η Εκκλησία. Να το επιβεβαιώνει κιόλας ο Θεός ότι μια χαρά είσαι. Δεν είσαι καθόλου μια χαρά. Είσαι για φτύσιμο.